Αυτό είναι το 5ο επεισόδιο από τη μετατροπή ενός 7θέσιου γεωταχή σε camper van. Άλλη μία μέρα, μαντέψτε πού, εδώ στο van, όπου έχουμε επιτέλους ολοκληρώσει την μόνωση, έτσι θέλω να ελπίζω τουλάχιστον, θα φανεί και στην πορεία. Και τώρα σειρά έχει να φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Λοιπόν, δουλεύουμε με ό,τι έχουμε. Από ένα παλιό καναπέ έχω χρησιμοποιήσει και έχω κόψει στα μέτρα τα οποία χρειάζομαι το βασικό σκελετό και κάπως έτσι ξεκινάω αφαιρώντας ό,τι δεν μου χρειάζεται. Βίδες και το μηχανισμό της πλάτης. Εύκαιρος τροχός δεν υπάρχει, οπότε σιδεροπρίωνο για να διαμορφώσω τη βάση στα μέτρα που χρειάζομαι. Και τέλος λιμάρισμα στις γωνίες και τα σημεία τα οποία έκοψα. Για την ξύλινη κατασκευή χρειάστηκε να ενισχύσουμε το ξύλο του καναπέ με καδρόνια, τόσο κάθετα όσο και παράλληλα, οπότε κόλλαγε τα ξύλα και βίδες για καλύτερη σταθεροποίηση. Βέβαια τα ξύλα δεν επαρκούσαν, οπότε έπρεπε να προμηθευτώ έξτρα. Έτσι συνέχισα με τα πλαϊνά σημεία που είχα αφήσει. Πέρασα σπρέι βενζινόκολλας πάνω από το φόαμ και αφού είχα κόψει την τζόχα σε επιμέρους κομμάτια, την κόλλησα. Το ίδιο ακριβώς έκανα και στις υπόλοιπες επιφάνειες. Τροχός βρέθηκε από το γείτονα και η σιδερένια βάση για το κρεβάτι χρειάστηκε να κοπεί ξανά. Αύριο φεύγει στο θείο για ηλεκτροκόλληση. Της νύχτας τα καμώματα τα βλέπει μέρα και γελά. Εμείς τα λέμε πάλι αύριο.